καταλαβαίνουν, Κώστα μου, ότι είναι πολύ βολικός αυτή τη στιγμή ο ιός και αυτή η καραντίνα, την οποία έχουμε συναντήσει μόνο στην εποχή της κατοχής, ιστορικά, και επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας που απαγορευόταν η διασκέδαση, απαγορευόταν μετά τις 12 η κυκλοφορία και όλα αυτά τα οποία έχει στην ουσία επιβάλει αυτή τη στιγμή ο Έλληνας εισαγωγικά, και το λέω με ηρωνία, απόλυτη ηρωνία, πρωθυπουργός της χώρας. Βολεύει λοιπόν για να πούμε ότι δεν είμαστε η ώρα για πόλεμο, βολεύει για να πτωχεύσουμε την οικονομία και να της δώσουμε τη χαριστική βολή, ώστε να ενεργοποιηθούν τα μνημόνια, να υποθηκευτεί η δημόσια περιουσία των Ελλήνων που βρίσκεται έτσι υποθηκευμένη μέσα στα ταμεία Σόιμπλε που τη βάλαν όλοι μαζί με τον Τσίπρα, έτσι όταν εμείς είπαμε όχι οι 40 βουλευτές, το θυμάσαι αυτό. Βολεύει λοιπόν πολλαπλώς για να γίνουν αυτά. Γιατί και σε μια χρεοκοπημένη χώρα με χρεοκοπημένους και πεινασμένους πολίτες, ξέρεις, δεν μπορεί ο πολίτης αυτός να αντιδράσει. Δεν μπορεί να αντισταθεί στο ξεπούλημα της χώρας και βέβαια να μην ξεχνάμε ότι λίγες μέρες πριν πέρασαν και το νομοσχέδιο εισάρσης προστασίας της πρώτης κατοικίας, που σημαίνει ότι θα πάνε περίπατο και υποθηκεύονται και οι ιδιωτικές περιουσίες των Ελλήνων. Γιατί παίζουμε εσύ, ένας που έχει ένα σπίτι με δάνειο και υπάρχει αυτός ο νόμος πλέον που μπορούν να στο πάρουν για πλάκα αύριο η τράπεζα, πώς ακριβώς θα πληρώσει τη δόση όταν δεν θα μπορεί να έχει και θα έχει μηδενικό εισόδημα και δεν θα έχει σε λίγο ούτε να φάει. Γιατί αυτό που δεν είπε είναι ότι σε όλη την Ευρώπη θα κλείνουν αλλά δίνουν και επιδόματα. Ο κόσμος δεν μένει στο σπίτι του χωρίς να έχει να φάει. Ο Έλληνας τώρα και η εστίαση που είναι χιλιάδες εργαζόμενοι, που δεν θα έχουν μέσα στο σπίτι να φάνε γιατί δεν έχουν εισόδημα και έχουν και παιδιά που δεν θα έχουν ούτε γάλα να πιούν και ψωμί να φάνε. Έχει αναρωτηθεί ο κ. Μητσοτάκης πώς θα ζήσουνε? Ή να πάμε σε αυτό που είχε πει το κορυφαίο, που του είπανε ότι ζουν οι συνταξιούχοι με 700 ευρώ και είπε δεν ξέρω πώς είναι να ζεις με 700 ευρώ, ούτε θα ήθελα ποτέ να μάθω. Τώρα δεν θα έχουν ούτε τα 700 ευρώ. Θα έχουν μηδενικό, Κώστα μου, εισόδημα. Γιατί ένας που έχει ένα μαγαζί υπάλληλος, ένα εστιατόριο, οπουδήποτε, τώρα θα μείνει χωρίς εισόδημα μέσα στο σπίτι του, κλεισμένος. Και δεν έχει τη δυνατότητα να μπορέσει να βρει κάτι για να μπορέσει να βρει στο 1 ευρώ μεροκάματο. Άρα αυτός δεν θα μπορέσει να ζήσει. Και όταν έχει το σπίτι του με δόσεις και στην τράπεζα, δεν θα μπορεί να πληρώσει και τη δόση. Άρα πάμε με αυτό το νομοσχέδιο που πριν λίγες μέρες ψήφισαν, θα του πάρουν και το σπίτι του. Είδες όμως τι ωραία που τους ήρθε Λουκούμιο. Πάρα πολύ ωραία. Η γρίπη, διότι δεν μιλάμε τώρα για καμιά πανούκλα κλπ. Μιλάμε για μια γρίπη της πλάκας. Την έστησαν ακριβώς για αυτά. Έτσι, μπράβο. Κανένας δεν μιλάει τώρα για το πτωχευτικό που θα πάρουν τα σπίτια όλων των Ελλήνων. Δεν θα μείνει Έλληνας που να μην του έχουν πάρει το σπίτι και μετά θα του τον νοικιάζουν. Θα του τον νοικιάζουν μετά, λέει. Λέει πόσο ανθρώπινα και σκέπτονται οι τράπεζες, λέει, θα τα νοικιάζουν στους αυτούς, μάλιστα. Και έχουμε και την κυρία Πρόεδρο, την κυρία Κατερίνη, πώς τη λένε, Κατερίνα. Ναι, συγγνώμη. Την κυρία δεν είναι κακό. Τη θεία μου τη λένε Κατίνα. Δεν είναι κακό. Θα την πεις Κατίνα. Πώς θα γίνει? Λοιπόν, είπε ότι τα παιδάκια στο Καστελόριζο, όταν είχε πάει εκεί, και είπε κι άλλο χθες, τα παιδάκια στο Καστελόριζο, λέει, μέχρι τώρα στο σχολείο τους, το είπε κατά την έναρξη της σχολικής χρονιάς, πριν από 1 μήνα, πήγε στο Καστελόριζο η κυρία Πρόεδρος Δημοκρατίας. Και τους είπε, παιδάκια, λέει, μέχρι τώρα είχατε μάθει στις σάκες σας να έχετε τα βιβλία σας, τα τετράδια σας και τα μολύβια σας. Τώρα θα μάθετε να έχετε κι άλλο ένα εξάρτημα που θα είναι η μάσκα και θα πρέπει να τη συνηθίσετε, να τη φοράτε συνέχεια όπως συνηθίσαμε εμείς από εδώ και πέρα, λέει, θα πρέπει να τη φοράτε συνέχεια. Δηλαδή μέχρι να πεθάνετε, μέχρι όλη σας ζωή. Δεν το είπε αυτό βέβαια, αλλά έτσι όπως το είπε, όπως συνηθίσαμε εμείς οι μεγαλύτεροι, λέει, τα γυαλιά μοιοπίας. Τι λες, κυρία μου? Τι λες, θα μας τρελάνεις? Και είπε και το άλλο εξής, χαριτωμένο, έτσι που αν το έλεγα εγώ θα έπρεπε να μου πετάξουν καμιά βρεμένη πατσαβούρα. Είπε το εξής, ότι ναι μεν, λέει, έχουμε πρόβλημα με την Τουρκία, αλλά αυτό δεν είναι το σπουδαιότερο. Το σπουδαιότερο είναι ο κορονοϊός. Διότι η Τουρκία δεν μπορεί να μας τρομάξει. Τους έχουμε γραμμένους κανονικά. Δεν τολμάνε να αγγίξουν, διότι ξέρουν ότι θα έχουν τις ίδιες απώλειες. Αλλά αυτό λοιπόν που μας τρομάζει, λέει η κυρία Κατερίνη, η κυρία Κατερίνα, συγγνώμη ρε παιδιά, με συγχωρείς. Εγώ δεν έχω πάει στο Ρίγα Φεραίο, τώρα πώς θα γίνει? Να με λένε
Θα μου πεις το Κώστας από πού βγήκε, Κωνσταντίνος είναι. Μπράβο. Λοιπόν, η κυρία Κατερίνα θεωρεί πρωτεύον θέμα τον κορονοϊό. Βεβαίως θεωρεί πρωτεύον. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Κορονοϊός και μάσκες. Δεν έχει τίποτα άλλο, γιατί αυτό είπαμε ολοκληρώνει τα σχέδια τα οποία έχουν στο μυαλό τους. Και ο Πρωθυπουργός είπε, όπως είπες εσύ, δεν θέλω να μάθω πώς είναι να ζεις να σε αξιώσει ο Θεός να μην το μάθεις ποτέ. Διότι τότε, αγαπητέ Πρόεδρε, θα σου φύγει η γη κάτω από τα πόδια σου. Εάν δεν θα χρειαστεί ο κύριος αυτός να ζήσει, δεν χρειάστηκε να ζήσει από την εποχή της κατοχής και ξέρουμε όλοι και ξέρουν καλύτερα οι κριτικοί την ιστορία. Απλά ο κόσμος έχει μικρή μνήμη και φρόντισαν να μην διαβάζει και ιστορία. Αν διάβαζε την ιστορία δεν θα είχαμε φτάσει, ξέρεις, μέχρι εδώ. Μάλιστα. Ας αναρωτηθούμε λοιπόν ποιοι ήταν οι συνεργοί των ΕΣΕΣ. Ας αναρωτηθεί και ας καθίσει να δει ποιοι βρέθηκαν με τεράστιες περιουσίες μετά την αποχώρηση. Έχω ένα πολύ ωραίο των ΕΣΕΣ και στα Χανιά της Κρήτης και στην Κοζάνη. Είναι γνωστοί. Και μάλιστα επειδή είναι και συνεργατάκια και υπάλληλοι του Σόρος, ας αναρωτηθούμε αυτός ο Σόρος, ο οποίος κάνει κουμάντο όλο τον πλανήτη και κουμάντο όλους αυτούς, που τους έχει μαριονέτες και υπαλλήλους σε όλη την Ευρώπη, όχι μόνο εδώ. Έτσι, δεν είναι μόνο εδώ. Απλά εδώ είναι πιο σημαντική η χώρα, γιατί είναι μια πάρα πολύ, είναι είσοδος έτσι στην Ευρώπη και είναι μια πάρα πολύ καλή περίπτωση αποικίας η Ελλάδα. Γι' αυτό φρόντισαν και είναι ελεγχόμενοι όλοι από αυτόν τον άνθρωπο. Να δούμε ότι ο Σόρος 16 χρονών ήταν μαζί με τους ΕΣΕΣ, έτσι, τους Γερμανούς, γνωστό, και αποχαιρετούσε τους Εβραίους, γιατί είναι Εβραίος, έτσι. Ναι, βεβαίως. Αποχαιρετούσε τους συμπατριώτες τους οποίους ο ίδιος κατήγγειλε, εξόντωσαν χιλιάδες συμπατριώτες του, πού βρέθηκαν οι περιουσίες και πώς απέκτησε ο κύριος Σόρος αυτή την τεράστια περιουσία. Μα το έχει πει ο ίδιος, λέει, εγώ κατέδιδα, λέει, με τους άλλους, έδειχνα ποιοι είναι οι Εβραίοι και τα λοιπά, και αν δεν το έκανα εγώ, λέει, θα το έκανε κάποιος άλλος αν δεν το έκανα εγώ. Ακούτε εσείς? Αυτό το τέρας, διότι για τέρας μιλάμε, έχει εδώ ομάδες και βουλευτών και πολιτών και εταιρείες και open society και δεν ξέρω τι. Τώρα, στο open society όμως πρόεδρος είναι ο Ζαβός, νομίζω, διορθώσέ με, ο οποίος ο αδερφός του είναι υπουργός της κυβέρνησης για το χρηματοπιστωτικό σύστημα και ο ίδιος είναι κουμπάρος του κ. Σόρος. Μάλιστα. Επίσης στην open society αυτή την τεράστια, ας πούμε, η οποία πήρε λίγο πριν καεί η Μόρια, πήρε 1 εκατομμύριο ευρώ. Υπάρχουν και όλοι οι άλλοι του Αλιαμέπ και λοιπά. Ποιος τη διευθύνει την Open Society, μήπως η κυρία ξαδέρφη του κυρίου Μητσοτάκη? Τραγικά πράγματα αυτά. Άρα λοιπόν, τραγικά πράγματα. Εδώ μιλάμε για τεράστιο κόλπο το οποίο έχει στηθεί σε βάρος των Ελλήνων. Και ποιοι θα έχουν χρήματα λοιπόν, Κώστα μου, τώρα που ο κόσμος θα κλειστεί και θα καταστραφεί μέσα στο σπίτι και θα πεινάει? Ποιοι θα έχουν λοιπόν για να πάρουν το δικό μου σπίτι, το δικό σου σπίτι και το Έλληνα το σπίτι που απλά δεν έχει να πληρώσει? Αυτοί που ψήφισαν να μας πάρουν τα σπίτια μας. Και αυτοί που ψήφισαν τα μέτρα. Και αυτοί που στηρίζουν τον κύριο Μητσοτάκη όλοι μαζί στη Βουλή. Αυτοί που θα έχουν είναι οι βουλευτές και οι ίδιοι. Άκου αυτό, Ραχίλ. Αυτοί θα αποκτήσουν, γιατί ο κύριος Βαρβιτσιώτης έχει 151 σπίτια. Πώς τα απέκτησε? Άκου λοιπόν πώς τα αποκτήσανε. Των δόσεων, ρυθμισμένων φορολογικών και ασφαλιστικών οφειλών, πληρωτέων των Όχι, λάθος δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό. Δεν πειράζει, συνέχισε να μας πούνε πώς τα αποκτήσανε. Όταν λέει και ο κύριος Βαρβιτσιώτης, ο ιός, ο αστέρας αυτός, ο καταπληκτικός άνθρωπος κτλ. Και λέει ότι ξέρετε τι θα πει, λέει, να γυρίσουμε στη δραχμή. Θα θέλεις να κατεβάσεις, αυτό είναι σε τηλεοπτική εκπομπή και έχουμε και τα ηχητικά, το επαναλαμβάνω κάθε φορά. Ό,τι λέω υπάρχει το ηχητικό του, υπάρχει το αποδεικτικό, για όποιον λέω. Θα θέλεις να κατεβάσεις, λέει, μια εφαρμογή στο τηλέφωνο, στο κινητό και δεν θα μπορείς άμα γυρίσουμε στη δραχμή. Και λέω, τι λέει ο άνθρωπος? Και είναι αυτός που είπε ότι τι είναι η σημαία, λέει. Να την καίνε και τη σημαία και όλα αυτά. Το θυμάσαι? Είναι ένα πανί, λέει, που μπορεί να το καίνε. Μπράβο. Αυτός ο άνθρωπος, ένα πανί είναι για το Βαρβιτσιώτη, όχι για σένα και για μένα. Βουλευτής, έτσι, αυτός ο κύριος και υπουργός. Ακάθεκτος δηλαδή, σε όλη του τη ζωή δεν έχει δουλέψει νομίζω σε κάτι άλλο. Είναι επάγγελμα βουλευτής.
Να διορθώσουμε να πούμε ότι η κυρία Λιμπεράκη, ξαδέρφη του κυρίου Μητσοτάκη, είναι διευθύντρια της Solidarity Now, που πήρε 1 εκατομμύριο ευρώ έτσι, από τον κύριο Μητσοτάκη πριν μπει η φωτιά στη Μόρια. Η οποία Solidarity Now έχει σχέση με την Open Society, που είναι η γενική εταιρεία που έχει ο Σόρος, αυτός ο μεγάλος φιλάνθρωπος. Μάλιστα. Έτσι. Και η πρόεδρος της εταιρείας είναι ο κύριος Ζαβός, όπως βλέπω εδώ και στο Διοικητικό Συμβούλιο, Ζαβός Τέλειος, ο οποίος είναι κουμπάρος του κυρίου Σόρος, και ο αδερφός του είναι υπουργός της κυβέρνησης Μητσοτάκη, υπεύθυνος για το χρηματοπιστωτικό σύστημα, που σημαίνει για τις τράπεζες, που σημαίνει για τις υποθήκες, που σημαίνει για τα σπίτια των Ελλήνων που θα παίρνουν σε λίγο. Μάλιστα. Κύριος Ζαβός. Γιατί είναι υποθηκευμένοι στις τράπεζες. Έχουν λοιπόν μια σχέση, όλα μεταξύ τους και κουμπώνουνε. Μάλιστα. Ραχήλ μου, να ολοκληρώσουμε αν θέλεις Βεβαίως. κάτι. Να Δεν κλείσουμε. έχω να πω κάτι άλλο. Έχω πει καλή ελευθερία, πρέπει να λέω. Δυστυχώς το έλεγα από το 12. Θα το λέω και θα συνεχίσω και σήμερα. Αυτό που έχω να κλείσω είναι ότι διαφωνώ με το lockdown, για την άποψή μου και από το μέτωπο νίκης και την προσωπική πολιτική μου άποψη. Έτσι. Ότι θεωρώ ότι το lockdown, γιατί πρόκειται για lockdown και ας αφήσει τα καραγκιουζιλίκια. Πρόκειται για εγκλισμό, για εγκλισμό. Έτσι, εγώ δεν θα το λέω ξανά αγγλικά. Δεν έχω κανένα λόγο να το πω αγγλικά. Εγκλισμό, γιατί η γλώσσα μας είναι η μεγαλύτερη γλώσσα του πλανήτη. Και η γλώσσα την οποία έβγαλε τον άνθρωπο από τις σπηλιές, έτσι και τον ανέδειξε και τον έκανε άνθρωπο. Τον έστησε στα δυο του πόδια. Το πολιτισμό ανθρωποκεντρικό, γι' αυτό χτυπούν και τον ελληνισμό, γιατί θέλουν να αποτελειώσουν τον ανθρωποκεντρικό πολιτισμό χιλιάδων χρόνων, που ξεκίνησε από την Ελλάδα. Αυτό λοιπόν, τα lockdown, ο αγγλισμός δηλαδή των Ελλήνων και των Ευρωπαίων πολιτών που διαμαρτύρονται, πρέπει να σου πω, δεν σταματούν τον ιό. Αυτό που δημιουργούν και θα δημιουργήσουν είναι δυστυχία, φτώχεια, ταλαιπωρία και θάνατο. Οι άνθρωποι και οι Έλληνες είναι πλέον και κουρασμένοι, δεν μπορούν πια, και αυτό που θα συμβεί είναι να χάσουν τις επιχειρήσεις τους, να χάσουν τις δουλειές τους, να χάσουν το εισόδημά τους, για να καταλήξουν στην ενεργοποίηση των μνημονίων, στην ενεργοποίηση των δανειακών συμβάσεων, στην ενεργοποίηση των υποθηκών και να μας πάρουν τα πάντα. Και εθνικά πλέον να παραδώσουν τη χώρα, αλλά και να παραδώσουν τη δημόσια και την ιδιωτική περιουσία των Ελλήνων. Τη δημόσια την έχουν παραδώσει, τώρα απομένει η ιδιωτική. Τη μισή ιδιωτική όχι, δεν είναι η μισή, είναι γύρω στο 1/4 ας πούμε έχει παραδοθεί, και τώρα με γρήγορα βήματα κοιτάζουν πώς θα αρπάξουν και τα υπόλοιπα σπίτια, διότι μου λένε ότι μπορεί να πας να ξοφλήσεις αυτό το δάνειο που έχεις και να σου πάρουνε και το σπίτι. Και να σου πάρουνε και το σπίτι, να πας εσύ να ζητάς να το ξοφλήσεις και να μην σου το ξοφλούν έτσι άμεσα, εύκολα κτλ. Και να προχωρήσουν σε πληστηριασμό και να σου πάρουν και το σπίτι. Και μετά άντε πάρ' το πίσω, μου λέγανε. Δεν το παίρνεις. Λοιπόν, Ραχήλ μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό Σαββατοκύριακο. Να σε καλά και συνέχισε τον αγώνα σου. Ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά, Ραχήλ.